Τι λέτε, να ξεκινήσουμε με το Cool Chart και να δούμε και τι αλλαγές έχουν γίνει για αυτή την εβδομάδα. Πάμε! Στη θέση νούμερο 10 του chart μας συναντάμε τα ζαχαρένια μωρά ή αλλιώς Sugar Babes, που έπειτα τη συνεργασία με Timbaland που δεν ευδοκίμησε ποτέ βέβαια, το γύρισαν στους πιο funky ήχους και εμείς βλέπουμε το No Can Do από την τελευταία δισκογραφική δουλειά τους, Catfights and Spotlights. Μία θέση πιο πάνω και συνεχίζει να βρίσκεται η Αμερικανίδα country pop καλλιτέχνης Taylor Swift. Αυτή τη φορά με το τελευταίο της single White Horse, το οποίο ακούγεται και στην 5η σεζόν του Grey's Anatomy. Μετά το Love Story, άλλη μια μπαλάντα για τη μικρούλα Swift που πηγαίνει από το καλό στο καλύτερο. Στη θέση νούμερο 8 έχουμε μια μεγάλη επιστροφή και μιλάω για τους U2 που φοράνε τις μπότες τους και είναι έτοιμοι για μεγάλα πράγματα. Και Run Your Boots από το No Line on the Horizon. Μετά από 5 χρόνια πιστεύω ότι άξιζε αναμονή. Έχουμε ξαναπεί ότι μαζεύει αρκετά δυνατά χαρτιά γύρω της, οπότε η επιτυχία είναι δεδομένη. Εντάξει, έχει και κάποιο ταλέντο, να της το αναγνωρίσουμε. Η Lady Gaga, έχοντας τον Akon στις παραγωγές, την Gwen Stefani κολλητή και τις φήμες που τη θέλουν να σφάζεται με την Christina Aguilera, δείχνει ότι μπαίνει δυναμικά στο χορό. Άλλη μια εβδομάδα παραμένει στο chart μας με το Nothing Else I Can Say. Όλο λόγια είναι αυτή η κοπέλα, όλο λόγια. Άλλη μια εβδομάδα όμως για το Universal Mind Control και τον κύριο Common, που συνεχίζει την ανωδική πορεία και το συγκεκριμένο είναι υψηλότερο single στα charts έπειτα από το The Light του 2000. Γεια σου ρε Common, με τις πρωτιές σου! Και συνεχίζουμε με την αγαπημένη των συνεφίλ ενότητα, δηλαδή την ενότητα Cinecul. Και επειδή και εγώ είμαι συνεφίλ, θέλω να μας πει Σταύρο ποια ταινία μας προτείνεις για αυτήν την εβδομάδα. Σου έχω μια ταινία η οποία είναι στυλ Fantastic Four, είναι περίπου σαν X-Men, έτσι με μεταφυσική. Είναι περιπέτεια φαντασίας. Πολύ ωραία. Και λέγεται Push ή στα ελληνικά το επικίνδυνο χάρισμα. Μάλιστα, όχι το σπρώξιμο. Έλα τώρα κι εσύ, το επικίνδυνο χάρισμα, πολύ ωραία. Και ποιοι πρωταγωνιστούν? Πρωταγωνιστούν ο Chris Evans, ο οποίος είναι ανερχόμενο ταλέντο και έπαιζε και στους Fantastic Four. Πρωταγωνιστούν επίσης η Dakota Fanning, η οποία είναι και αυτή το κορίτσι θαύμα του Hollywood. Μεγάλωσε η Dakota. Ναι, αρκετά μπορώ να πω. Από ό,τι έχω δει και από το τρέιλερ, δηλαδή, ήταν μια χαρά. Το τρέιλερ είναι καταπληκτικό, αλλά θα το δούμε σε λίγο. Να σου πω πρώτα Για πες μου, ναι, την υπόθεση. Λοιπόν, η υπόθεση είναι ένας άντρας και μια 13χρονη κοπέλα, όπου έχουν τηλεκινητικές και ενορυτικές ικανότητες. Και προσπαθούν να ξεφύγουν από μια δίστακτη και πανίσχυρη παρακυβερνητική οργάνωση, στην οποία και οι ίδιοι όμως δούλευαν. Και είναι πολύ δύσκολο, θα δούμε μάχες, θα δούμε διάφορα στο τρέιλερ. Και ό,τι δούμε βέβαια, μην το επιχειρήσει κανείς στο σπίτι. Είναι ταινία επιστημονικής φαντασίας. Ακριβώς, και δεν νομίζω ότι μπορεί κιόλας. Πολύ ωραία. Πριν όμως περάσουμε στο τρέιλερ της ταινίας, να πούμε ότι αμέσως μετά δεν θα έχουμε κοντά μας το Μάριο και την ενότητα Greek Top 5, αλλά θα περάσουμε αμέσως μετά το τρέιλερ στην ενότητα Music Rules. Πάμε όμως προς το παρόν για την ταινία Push. Συνεχίζουμε την αντίστροφη μέτρηση για τις 5 κορυφαίες θέσεις αυτής της εβδομάδος στο Cool Chart μας, με την Katy Perry να βρίσκεται και πάλι στην πεντάδα και το Thinking of You, που είναι το εν λόγω βίντεο κλιπ και βγαλμένο από άλλη εποχή. Παρ' όλα αυτά, η Katy Perry είναι παντός καιρού. Με το Low τον χάσαμε, αλλά επανέρχεται πολύ δυναμικά για να εξηλαιωθεί. Ο Florida διασκευάζει το You Spin Me Right Round του 1984 και κάνει τους παλιότερους να θυμηθούν και τους πιο νέους να εξασιαστούν με το συγκεκριμένο κομμάτι στη θέση νούμερο 4 και κάτι μου λέει ότι θα φτάσει πολύ γρήγορα και στην τριάδα. Μία είσοδος και κατευθείαν στη θέση νούμερο 3, όπου βρίσκεται ο ηθοποιός, κωμικός και τραγουδιστής Jamie Foxx με ένα κομμάτι που αναμένεται να ακουστεί πάρα πολύ. Εσείς το βλέπετε πρώτοι εδώ στο Sound School και δώστε βάση γιατί το Blame It θα μας απασχολήσει ιδιαίτερα, παρακαλώ. Δεύτερη θέση για ένα ντουέτο που επαναλαμβάνει την επιτυχία και τις καλές κριτικές. Ο T.I. και ο Justin συνεχίζουν ακάθεκτοι με το Dead and Gone. Νομίζω ότι μετά από τόσες συνεργασίες ήρθε η ώρα και ο Justin Timberlake να κοιτάξει και τη σόλο καριέρα του. Άντε, καιρός είναι. Και οι Φιλανδοί ξανάρχονται και μάλιστα στην καλύτερη θέση.
Τι να κάνουμε, που ό,τι και να βγάλουν αυτά τα παιδιά, πάει πάρα πολύ καλά, τουλάχιστον για την Ελλάδα. Justify στην πρώτη θέση του Cool Chart μας. Οι Φιλανδοί να τα βλέπουν αυτά, μπας και μας δώσουν και κανένα 12 τώρα στη Eurovision. Είδατε, το Sound School επιτελεί και έργο.